Εδώ είναι η είσοδος του σπιτιού, η πόρτα. Είναι πόρτα ασφαλείας. Είσοδος. Εδώ υπάρχει ένα παράθυρο, μία μπαλκονόθυρα. Όλα έχουν ρολά ηλεκτρικά. Αυτό είναι το σαλόνι. Με εδώ την μπαλκονόθωρα που μπαίνει σε βεράντα, σε μπαλκόνι. Κάνω και ένα βίντεο τώρα. Δεν ξέρω αν το κάνω. Έβγαλα φωτογραφίες. Εδώ είναι το σαλόνι, το κλιματιστικό. Εδώ είναι η κουζίνα. Τα ντουλάπια της κουζίνας. Εδώ. Αυτή είναι η κουζίνα. Εδώ είναι μία πόρτα η οποία βγάζει σε ένα μπαλκονάκι, το οποίο μπαλκονάκι είναι για να βάζει κανείς τα διάφορα βοηθητικά είδη. Από κάτω είναι το γκαράζ, το οποίο το γκαράζ, το πάρκινγκ δηλαδή. Μπαίνουμε μέσα. Εδώ είναι τα σκεύη, ο πάγκος. Ο πάγκος. Εδώ μπαίνουμε στο λουτρό. Εδώ είναι το λουτρό. Εδώ είναι ο νηπτήρας. Εδώ είναι η τουαλέτα. Εδώ είναι η μπανιέρα. Εδώ είναι η θέση του πλυντηρίου. Εδώ είναι ο πίνακας του ρεύματος. Μπαίνουμε στο ένα υπνοδωμάτιο. Στο υπνοδωμάτιο το οποίο έχει μια μπαλκονόθυρα που βγαίνει πάλι στο μπαλκόνι. Εδώ είναι ο χώρος, εδώ είναι οι ντουλάπες με τα σερτάρια και τα λοιπά. Οι ντουλάπες εδώ πέρα. Εν πάση περιπτώσει, ντουλάπες. Και μετά μπαίνουμε σε μία άλλη κρεβατοκάμαρα. Η οποία κρεβατοκάμαρα έχει επίσης ένα παράθυρο που βλέπεις τον ακάλυπτο χώρο στο πάρκινγκ δηλαδή. Και εδώ είναι σε διάφορα χρώματα. Εδώ είναι η άλλη ντουλάπα της. Εκεί είναι το κλιματιστικό. Ναι, πηγαίνετε. Αυτά. Κλείνουμε. Γεια.